Τον τελευταίο καιρό λοιπόν παρατηρούμε στα βιντεάκια μας στο YouTube μέχρι στιγμής, στις ερωτήσεις του κόσμου ειδικά, όχι τόσο στα podcast, ότι μιλάνε πάρα πολύ για ζώδια. Είπα να κάνω challenge στον εαυτό μου, να βάλω τον εαυτό μου σε δύσκολη θέση και να ρωτήσω τους ανθρώπους να με πείσουν και να μαντέψουν τι ζώδιο είμαι. Πάμε να δούμε τι θα γίνει στο βιντεάκι. Κορίτσια, πιστεύετε στα ζώδια? Ναι, ναι. Κορίτσια, πιστεύετε στα ζώδια? Εγώ προσωπικά όχι. Όχι. Όχι, ναι. Ναι. Όχι, ναι, ρε παιδί μου, αποφάσισε. Ναι. Όχι. Έτσι και έτσι. Ναι, ναι. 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 Ξεκάθαρα, για πες. Έτσι και έτσι. Εγώ δεν ξέρω αν πιστεύω ή όχι ακριβώς. Αυτά που ξέρουμε, όχι όλα. Ναι, εδώ έχω και το κολλιέ. Εγώ πιστεύω στα ζώδια. Στα ζώδια. Στα ζώδια. Ωραία. Όχι. Αυτό ήταν το βίντεο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Διάλειμμα. Μέχρι να σταματήσει αυτή η υπόκρουση, κάντε ένα subscribe, ένα follow στο Instagram, ένα follow στο TikTok και πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε βίντεο που βγαίνει. Τα ζώδια πλέον έχει γίνει και επάγγελμα. Άνθρωποι δηλαδή βγάζουν λεφτά από αυτό. Πιστεύω μέχρι έναν βαθμό. Κάποια πράγματα που λένε ισχύουν, κάποια όχι. Okay. Όχι, δεν πιστεύω στα ζώδια. Αν και πολλές φορές πέφτουν μέσα σε κάποιες προβλέψεις. Ναι. Τι ζώδιο είμαι? Καρκίνος. Πού κοντά είσαι, ξέρω εγώ. Που κοντά είμαι? Ναι. Κοντά γλυφάδα μεριά είμαι. Θα πω το Ξώτης. Γιατί? Δεν ξέρω, γιατί μιλάς πολύ. Και είσαι πολύ... Αφού κάνουμε βίντεο ρε Χριστιανό. Σου αρέσει να βγαίνεις. Να βγαίνω έξω, να βγαίνω έξω πώς? Να βγαίνω έξω να πάω στα βραχά και να πίνω μια μπύρα ή να πηγαίνω κλάμπινγκ? Να πηγαίνεις κλάμπινγκ. Nope. Σταύρος. Τι κοιτάς πάνω σε μια κοπέλα. Τι κοιτάω πάνω σε μια κοπέλα? Ναι. Το πρώτο που κοιτάς, το πρώτο πράγμα. Το πρώτο που κοιτάω, εξωτερικά ή εσωτερικά γενικά? Εξωτερικά. Να είναι προσεγμένη, να έχει ωραία εμφάνιση, ωραία περιποιημένη δηλαδή κοπέλα, να μην είναι, ας πούμε, να μην έχει αφήσει τον εαυτό της. Κοιτάω το πρόσωπο, να είναι όμορφη. Ζηλεύεις? Όχι. Καθόλου. Σχεδόν καθόλου. Άμα δεν μου δώσει δικαιώματα. Ωραία, νερού δεν είναι. Εμένα μου κάνεις για Παρθένος. Πώς? Παρθένος. Όχι. Φαίνεσαι λίγο ήρεμος άνθρωπος έτσι. Στο Ξώτης. Ξεκάθαρα. Φαίνεται, είχα τη βαλίστρα πίσω. Είσαι δίκαιος. Πάρα πολύ είμαι τη αντικειμενικότητα και άμα κάτι δεν με συμφέρει, πάλι θα κινηθώ προς αυτό. Δεν με ενδιαφέρει το συμφέρον μου ή το συμφέρον κάποιου, με ενδιαφέρει η αλήθεια και η δικαιοσύνη. Σ' αρέσει να γνωρίζεις νέα άτομα. Αμέ, είμαι full κοινωνικός. Δεν είναι τέτοιο, Σταύρος. Λοιπόν, γιατί όμως το ξέρεις? Δεν ξέρω, μου βγάζει πολύ το Ξώτης. Οκ, εσείς? Νομίζω κρυός. Κρυός. Εγώ θα έλεγα πιο πολύ ζώδια αέρα. Όχι, μπορεί να πήγαινα και σε Ταύρο. Γενικά μιλάς, πιάνεις συζητήσεις. Σου τσάκωσα. Τσογλάνη. Διαλέγει. Δεν είναι καρκίνος. Δεν είμαι καλή. Δεν είναι... Από Δεκέμβριο μέχρι Φεβρουάριο. Τι να μην. Υδροχόος. Θα πω καρκίνος. Ναι, γενικά μιλάς σε κοπέλα, δηλαδή θα κάνεις την πρώτη κίνηση. Ναι, full. Είσαι αποφασιστικός. Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ και θα σου πω. Ωραία. Ωραία, τι θες να πεις? Ωραία, τι θες να πούμε? Ήδη. Εντάξει. Θα κλείσουμε στο δίδυμο. Κλείσε. Και ό,τι γίνει. Εσύ θα μου πείτε. Φαίνεται κοινωνικά. Κάτσε. Δύναμη. Μην δεις τον κόλλο μου όμως. Α, εντάξει. Η άβρα σου βγάζει εγώ καιρό. Οκ. Με το τζινάκι και το όλο θα πω εγώ καιρό. Γενικά βγάζεις μια άβρα για ζώδια της γης και το ντύσιμο και όλα αυτά. Πώς κρίνεις? Εντάξει, μου καταλάβει εγώ καιρό τώρα, εντάξει. Εγώ καιρός Μήπως είσαι? Γιατί είμαι εγώ καιρός? Ωραία. Τι ζώδια είμαι? Δεν ξέρω, εγώ δεν ασχολούμαι με ζώδια. Ωραία, μπράβο μου τι, επειδή είμαι εγώ καιρός. Μπράβο στην γονείς μου, με γέμισε. Μπράβο στην κοπέλα που σαν έρχεται. Κάνω για εγώ καιρός. Εντάξει, τώρα που το λες το βλέπω κάπως. Πώς? Πώς το βλέπεις και δεν το είδες πριν? Χριστιανό? Τώρα εξωτερικά, τώρα χέσε μας, δηλαδή ό,τι μας συμφέρει. Επίσης, Πώς γίνεται? επάγγελμα κάνεις κάτι με θάλασσα. Ναι, ναυτικός είμαι. Ναυτικός. Πάει. Και αυτό μάλλον. What the... Κάτι σε γιότ, κάτι σε τύπου τέτοιο. Ναυτικός πάντως, σίγουρα. Ναύτης, είμαι σε γιότ. Σε λένε και Σπύρο. Εσύ είσαι στον κόλπο. Θα με τρελάνουνε, δεν γίνεται αυτό. Σου είπαμε ότι είναι μάγισσα. Σούπα, έχω ικανότητα. Η κοπέλα μου πώς τη λένε? Πιστεύω ότι είναι μικρότερα από σένα γιατί εσύ είσαι κάπου στα 26. 26 δεν είναι, ναι. Πώς τη λένε ρε μάλα για την κοπέλα? Γίνω προφίλ.
Τι λένε, φίλε. Θα πω Γεωργία. Όχι. Δεν πιστεύει στα ζώδια και το βρήκε. Πιστεύει στα ζώδια και δεν το βρήκε. Για ποιο λόγο κάποιο να πιστεύει στα ζώδια? Για ποιο λόγο? Κάποιο να πιστέψει στα ζώδια. Ρε φίλε, αυτό είναι πολύ προκατελημένο. Δηλαδή, όποιο θέλει πιστεύει, όποιο θέλει δεν πιστεύει. Τι να σου πω τώρα. Είναι πολύ. Για να έχουμε κάτι να ασχολούμαστε. Γιατί είναι πολιτισμένος κόσμος και δεν έχουμε προβλήματα. Είμαστε εδώ με τον Vank, music artist, είναι street music artist. Και street music artist. Και music artist. Και κανονικός, ναι. Το νέο του κομμάτι θα είναι στην περιγραφή, οπότε check this out. Ευχαριστώ πάρα Για πολύ. λέγε, λοιπόν, σήμερα φίλε, εδώ με τα ζώδια, μιας και δεν πιστεύω καθόλου, θέλω να με κάνουν challenge, να με πείσουν. Να ροστάρουμε λίγο την άλλη μεριά που Για πιστεύει. πάμε, ναι. Γιατί κάποιος να μην πιστέψει στα ζώδια, ποια είναι η λογική σας, ποιο είναι το επιχείρημά σας? Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι δεν έχουν κάποια επιστημονική βάση. Οπότε γι' αυτό. Οκ. Δεν θέλω. Εσύ? Συμφωνώ. Τι, αντιγράψει το γραπτό της, τι γίνεται? Γιατί δεν πιστεύεις στα ζώδια, ποιος είναι ο λόγος που δεν πιστεύεις στα ζώδια? Γιατί να μου καθορίσει τη μοίρα μια πέτρα που είναι στο. Αυτό εδώ σου καθορίζει τη μοίρα. Όχι. Αυτό εδώ. Το τομάκι εδώ πέρα το. Μπορεί τα λεφτά μου, το πορτοφόλι μου, αλλά όχι τη μοίρα. Ρε παιδί μου που λέει ο λόγος. Το τζάμι εδώ, το object ρε παιδί μου. Όχι. Άρα ο μαγνητισμός των πλανητών σε επηρεάζει πάρα πολύ στην ψυχολογία σου. Σωστά? Ναι. Μπορεί. Το ίδιο συμβαίνει και με την Πανσέλινο, μιας και μιλάμε για πλανήτες. Πανσέλινο. Όχι καλέ. Εγώ πιστεύω ότι οι καταστάσεις επηρεάζουν. Και πώς γίνεται αυτό, ρε παιδιά? Πώς γίνεται να μην σε επηρεάσει? Πώς γίνεται να μην σε επηρεάζει η Πανσέλινος που είναι πιο κοντά από κάθε άλλο πλανήτη και να σε επηρεάζουν όλοι οι πλανήτες, οι υπόλοιποι που είναι 1000 έτη φωτός? Μα ποιος είπε ότι μας επηρεάζουν? Γιατί να επηρεάζουν οι πλανήτες? Γιατί να επηρεάζουν οι πλανήτες? Με έχουν σκαλό, με έχουν τρυπάρει άσχημα. Θα κατηγορηθεί άλλη. Με έχουν τρυπάρει άσχημα, ρε. Το κάνει συνέστημα. Εγώ νομίζω, επειδή το δικό μου το ζώδιο φαίνεται και το ζώδιο της φίλης μου επίσης φαίνεται, το κάθε Πώς φαίνεται, ρε γάμο, την τρέλα μου? Παπούτσια από πού? έχει Από μουβάν της κατά, ρε. κάποια ζώδια έχουν κάποια χαρακτηριστικά. Π.χ. το λιοντάρι που είμαι εγώ είμαι Λέων. Είμαι πάρα πολύ αποφασιστική, γενικά έχω πάρα πολύ αυτοπεποίθηση και μου έχουν πει ότι έχω πάρα πολύ αέρα σαν άνθρωπος. Οι φίλοι μου είναι Πάρα πολύ αέρα. Έλα, κάνε πασαρέλα. Για λέγε. Πολλά κομμάτια στο ζώδιό μου που αναλύει τέλος πάντων ταιριάζουν πάρα πολύ με το δικό μου χαρακτήρα και επειδή το έχω κάνει και σε άλλα άτομα κοντινούς μου για να δω άμα μπορώ λίγο έτσι να στηριχθώ, κατάλαβες, κάπως να συνδυάσω κάποια κομμάτια του χαρακτήρα τους με αυτά που αναλύονται στα ζώδια. Βλέπω ότι όντως ταιριάζει. Δεν λέω ότι αποκλειστικά θα στηριχθώ σε αυτό, αλλά θα το έχω στο νου μου. Πιο πολύ με επηρεάζει ο μαγνητισμός των βουνών παρά των πλανητών. Ναι. Επίσης, οι πλανήτες κάθε λίγο και λιγάκι, κάθε κάμποσα χρόνια, αλλάζουν τοποθεσία και αλλάζουν μεριά. Ναι. Άρα πρέπει κάθε μέρα, κάθε μήνα, κάθε χρόνο, κάθε 1000 χρόνια να αλλάζουν και τα δεδομένα για τα ζώδια. Δεν είναι κάπως κολλό αυτό? Εγώ π.χ. που είμαι υδροχός το καταλαβαίνουν όλοι. Εννοείται. Δηλαδή εσύ δεν το κατάλαβες, ακόμη και αν δεν ξέρεις. Νομίζω ότι κάνει μπαμ. Δηλαδή, άμα σου έλεγα εγώ ότι ο Χίτλερ είναι υδροχός, θα μου έλεγε εντάξει το παιδί, καλό είναι. Δηλαδή. Αποκλείεται. Τότε δεν μετράνε τα ζώδια, μετράνε τα ζώδια τόσο πολύ. Άρα, εγώ σου λέω επιχειρηματολογία, ωραία. Είμαι ζυγός και τα έχω με ένα παιδί που είναι τοξότης. Εγώ χωροσκόπο τοξότη. Ό,τι και να έχει γίνει, 10 μήνες που κλείσαμε σήμερα είμαστε ακόμα μαζί. Έχουν γίνει τόσες μαλακίες. Εγώ κάνω τόσα πολλά. Είμαι τόσο τοξική. Τι εννοείς έχεις κάνει τόσο πολλά? Έχω κάνει πολλά. Είναι δύσκολο για μένα να πιστέψω με αυτήν την επιχειρηματολογία. Χαρακτηριστικά. Δηλαδή, τι χαρακτηριστικά έχω εγώ, ρε παιδάκι μου, ας πούμε τώρα? Δεν έχω ούτε λέπια έχω, ούτε έχω κέρατα. Όχι εξωτερικά χαρακτηριστικά, χαρακτήρα, ξέρω εγώ. Οκ, δηλαδή. Οι ταύροι είναι τεμπέληδες και καλά. Δηλαδή, οι Παρθένοι είναι πολύ τεμπελή. Όχι. Με λες τεμπέλη δηλαδή. Η χθής τι είναι, ας πούμε? Είναι 50-50 εγώ πιστεύω. Ωραία, δηλαδή κάποια χαρακτηριστικά, αυτό που σου είπα και πριν, κάποια χαρακτηριστικά που μπορεί να έχει το δικό ζώδιο, για σένα μπορεί να ισχύουν, για μένα που μπορεί να έχω το ίδιο ζώδιο να μην ισχύουν. Είναι ανάλογα στον άνθρωπο. Στον άνθρωπο είναι. Κλείνω εδώ, στον άνθρωπο. Δεν ξέρω, ρε φίλε, δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω στον άνθρωπο. Δεν ξέρω. Πίστηκες λίγο με τα ζώδια? Όχι, αλλά έχω πιστεί ότι είστε τρελές. Συγκεκριμένα εσύ ότι κάτι κάνεις, δεν ξέρω, έχεις πολύ στην ψυχή, δεν ξέρω. Πιστεύεις στους κρυστάλλους? Είναι η φύση. Βλέπεις τον ουρανό, κάτι μου βγάζει. Εγώ και Σύννεφα. τα σύννεφα που είναι έτσι πιο καφέ, πιο πορτοκαλί, δείχνουν τη γη, το ζώδιο της γης. Ωραία. Περίμενε, έχω κι άλλο. Το μπλε, Ναι. που υπάρχει μια γραμμή, Ο Μπομπρός είναι. συμβολίζει τη θάλασσα που είναι επίσης μια ευθεία σε εισαγωγικά. Και επειδή είναι ευθεία, συμβολίζει ότι δεν έχει κύματα, ότι δεν είσαι στο εμπορικό που έχει φουρτούνες κτλ. Είσαι σε πιο χαλαρό, σε γιότ. Και όλοι οι άνθρωποι έχουν μια άβρα. Βγάζουν κάτι εκπέμπεις. Τι χρώμα είναι η άβρα μου? Μπλε. Μπλε. Τι δηλώνει η μπλε άβρα? Αρχικά
Έχω τρελαθεί, αλήθεια. Εγώ καιρός όμως του Δεκεμβρίου ή του Ιανουαρίου? Ιανουάριος. Ιανουάριος, Τι είμαι. Μάγκας. Πείτε μας στα σχόλια, άμα πιστεύετε να με πείσετε. Challenge me, change my mind. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ το Vank. Τσεκάρετε τη μουσική του, το Spotify του και το Instagram του. Τέλειο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ Σωτήρη και Ισμήνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βιντεάκι. Αν θέλετε κάντε ένα subscribe, ένα like. Ποιο σχόλιο? Θα σου πάρουμε για manager. Αν έχεις αφήσει τα σχόλια ανοιχτά. Και πατήστε και το καμπανάκι για να. Το καμπανάκι. Πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε πρώτοι πότε θα βγαίνει βιντεάκι. Και να πάτε στο σχόλιο να γράψετε first. Μην το κάνετε μαλακιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια ακόμη φορά. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Καλή συνέχεια. Εγώ και οι άντρες. Πηδήξτε από κάτω πραγματικά. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν ξέρω να κάνω βίντεο γιατί με παρατάει και φεύγουνε. Happy birthday! Can you buy me a gift? I'm so young. You're still young. How old are you? 26. 46. So we're similar. Yeah, 46, 46. We know what's going on, Nice. right? Okay, But you have much to do in your life. I'm not friend. Θα πηδήξω από το μπαλκόνι. You want to jump from the μαλάκα. Όχι, δεν γεύσε. Τον είδες στο δικό μου, ρε μπρο. Τον είδες στην πλήση μου. Δεν σπάει,